Τι είπαμε κάνουμε στα δύσκολα? Δεν ξέρω τι κάνουμε. Κολύμπαμε, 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 κολύμπαμε. Αυτό κάνουμε. Εγώ πάντα θα σ' αγαπώ, ό,τι κι αν γίνει. Ό,τι κι αν γίνει, είπε ο μικρός και χαμογέλασε. κι αν ήμουν κροκόδιλος ακόμα θα με φρόντισες και θα με αγαπούσες. Θα σε αγκάλιαζα και θα σε αγαπούσα και τη νύχτα θα σου τραγουδούσα, είπε η μαμά. Κολλάει ποτέ η αγάπη, λύγησε ποτέ και σπάνι. Κι αν μπορείς να την κολλήσει, να τη φτιάξει, να τη χτίσεις. Α, δεν ξέρω, είπε η μαμά. Το μόνο που ξέρω είναι ότι θα σ' αγαπώ για πάντα. Κι αν πεθάνουμε, θα με αγαπάς ακόμη, θα υπάρχει ακόμα η αγάπη. Η μαμά πήρε στην αγκαλιά της τον μικρό και κοίταξαν μαζί από το παράθυρο τον ουρανό. Το φεγγάρι έφυγε ψηλά και τα αστεράκια ήταν φωτεινά. Κοίτα μικρέ, κοίτα τα αστεράκια πως λάμβουνε στον ουρανό. Ξέρεις πως πολλά από αυτά έχουν πεθάνει εδώ και χρόνια πια. Τα βλέπεις όμως πως φωτίζουν ακόμη στον ουρανό. Η αγάπη είναι σαν τα αστέρια. Ποτέ δεν πεθαίνει και πάντα φωτίζει. Παίζει με τον ήλιο το νερό. Τρέχει, τρέχει, τρέχει το νερό στο πύλο. Κι όλα γίνονται βαριά. Του καιρού τη ζυγαριά.
250 γραμμάρια μπισκότα, 120 γραμμάρια βούτυρο, μία μπανάνα, 2 κουταλάκια της σούπας μέλι, ζελέ φράουλα, 1 κιλό γιαούρτι, ξύσμα λεμονιού, βανίλια. Την άνοιξη, αν δεν τη βρεις, τη φτιάχνεις. Ναι, τη φτιάχνεις. Κάθε φορά από την αρχή. Όλο και πιο ζωντανή, όλο και πιο ποτισμένη. Ναι, τη φτιάχνεις. Με εκείνα τα χρώματα που σημαίνουν αρμονία και με εκείνες τις λέξεις που δηλώνουν αρχή. Ναι, τη φτιάχνεις. Με εκείνο το φως που μπορεί να σου δώσει παράδεισο. Και με εκείνα τα λουλούδια που μυρίζουν ζωή. Ναι, τη φτιάχνεις. Με εκείνο το άρωμα της αθάνατης ελπίδας και με εκείνη την πίστη που θα σε κάνει να μην φοβηθείς. Ναι, τη φτιάχνεις λοιπόν. Με υλικά αγνά για την ψυχή σου και με στιγμές απλές που χαρίζουν αιώνιες χαρές, που σε ακούν στην σιωπή και δεν έχουν ανάγκη τα λόγια για εξηγήσεις. Ναι, τη φτιάχνεις. Με εκείνα τα όνειρα που θα σε γεμίσουν υποσχέσεις και με εκείνα τα χαμόγελα που θα σου δείξουν πώς πρέπει να ζεις. Διότι αν δεν κουβαλάς την άνοιξη μέσα σου, πρέπει να μάθεις να τη χτίζεις. Από το χειρότερο σκοτάδι στο πιο λαμπερό φως. Μην την αφήσεις ποτέ να φύγει. Διότι όσο πιο δυνατά μπαίνει αυτή, τόσο πιο εύκολα διώχνει τους χειμώνες από την καρδιά σου. Να την αγαπάς την άνοιξη. Όχι μόνο για τα όμορφα και τα ανάλαφρα ρούχα που φοράς, μήτε για τους καταγάλανους ουρανούς που σου δωρίζει, αλλά για την αναγέννηση που σε κάνει να ζεις. Εκείνον τον γλυκό αέρα που δροσίζει την ψυχή σου και εκείνον τον ήλιο που σου χαρίζει ζεστασιά. Να της δίνεις γεύση λοιπόν, σαν εκείνη τη βαριά και γλυκιά που μόνο ο έρωτας μπορεί να δώσει. Και μη στενοχωριέσαι αν ξαφνικά χαθεί ή απλά δεν σου έρθει, διότι την άνοιξη, αν δεν τη βρεις, τη φτιάχνεις.